Γεια και χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο ναυτικού περιεχομένου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς δένουμε ένα καταμαράν πριμοδέτηση με χρήση ρεμέτζων μέσα στη μαρίνα. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε με το καταμαράν μας που μπαίνει μέσα από την μπούκα του αλίμου. Ο άνεμος ο οποίος επικρατεί στη συγκεκριμένη ημέρα είναι νότιος-νοτιοδυτικός, περίπου στα 3 μποφόρ και έρχεται, όπως βλέπουμε το καταμαράν να μπαίνει, έρχεται από την μπάντα του, από αυτή την κατεύθυνση δηλαδή. Και η προβλήτα που πάει να δέσει είναι η 8 που βρίσκεται εδώ και θα μπει μέσα στο διάδρομο σιγά σιγά προκειμένου να πάρει θέση για να δέσει. Γενικά όταν μπαίνουμε μέσα σε ένα λιμάνι προσέχουμε πάρα πολύ να μην πιαστούμε στα ρεμέτζα των άλλων σκαφών. Αυτά μπορεί να βγαίνουν στην επιφάνεια πάρα πολύ ρηχά για μεγάλη απόσταση. Το καταμαράν δεν έχει μεγάλο πρόβλημα σε αυτό γιατί έχει σχετικά μικρό βύθισμα γύρω στο 1 μέτρο, αλλά αν έχουμε ένα μονοχάλ που έχει κοντά στα 2,2-2,3 μέτρα βύθισμα πολλές φορές, εδώ πρέπει να περάσουμε αλάργα από τα ρεμέτζα γιατί αλλιώς θα τα πιάσουμε και θα κάνουμε πολύ μεγάλη ζημιά. Επίσης να πούμε ότι η ασφαλής μεριά για να πηγαίνουμε σε έναν διάδρομο είναι από εκεί, όσο πιο κοντά προς τα εκεί που φυσάει ο αέρας. Δηλαδή η ασφαλής μεριά είναι εδώ πέρα για αυτό εδώ το καταμαράν, γιατί ό,τι και να συμβεί εδώ πέρα σε αυτό το πεδίο, ο αέρας θα το φυσήξει σιγά σιγά, έστω και είναι μικρής εντάσεως, θα το φυσήξει μακριά. Πάμε λοιπόν να δούμε στη συνέχεια πώς πηγαίνει το καταμαράν και πώς εισέρχεται μέσα στον διάβλο στον οποίο θα πάει για να βρει τη θέση του. Εδώ είμαστε λοιπόν, προσεγγίζει, περνάει ανάμεσα και όπως βλέπετε εδώ περνάει αρκετά κοντά, ίσως θα έπρεπε να περάσει λίγο πιο μακριά, αν και πιστεύω ότι φοβήθηκε αυτό το ρεμέτζο ο καπετάνιος. Και μιλάμε για ένα αρκετά μεγάλο σκάφος, το οποίο βλέπετε ότι εδώ είναι αρκετά στενό το πέρασμα και θέλει πολύ προσεκτικές μανούβρες για να μην πάμε κοντά στα ρεμέτζα. Και όπως βλέπετε αυτό κάνει και εδώ ο καπετάνιος, τα αποφεύγει πάρα πολύ σωστά. Γενικά καταλαβαίνουμε τις συνθήκες που επικρατούν προτού να μπούμε μέσα στη θέση μας, αλλά το πιο σωστό είναι να σταματήσουμε για λίγο μπροστά στη θέση στην οποία θέλουμε να δέσουμε και να αντιληφθούμε εκεί ακριβώς τις συνθήκες που επικρατούν. Άνεμος, ρεύμα ενδεχομένως, αν βρισκόμαστε σε ένα μέρος που έχει παλήριες. Εδώ έχουμε μόνο τον άνεμο, ο οποίος τώρα έρχεται από την πρίμνη του σκάφους και λίγο από δεξιά του μπάντα. Και βλέπετε εδώ ο κόσμος, έχει ήδη πάρει θέση εδώ ο κόσμος για να μπορέσει να τον βοηθήσει να δέσει το σκάφος ο καπετάνιος. Η στροφή που θα κάνει τώρα εδώ είναι πάρα πολύ όμορφη. Θα δείτε ότι θα κάνει ανάποδα την αριστερή και ένα μικρό προς τη δεξιά, προκειμένου το σκάφος να στρίψει επί τόπου και να μπορέσει να σηκώσει την πλώρη προς τον αέρα και να φέρει την πρίμνη κοντά στο σημείο όπου πρόκειται να δώσει τις πριμάτσες. Όταν πρόκειται να πιάσουμε ρεμέτζα, θα έχετε υπόψη σας ότι ο κανόνας είναι ότι θα πιάσουμε πρώτα τις πριμάτσες. Υπάρχουν εξαιρέσεις στον κανόνα, ειδικά όταν έχουμε τον αέρα από την πλώρη μας, αλλά ο κανόνας είναι ότι πιάνουμε πρώτα τις πριμάτσες και ποια πριμάτσα πρώτα? Πιάνουμε πάντα την προσύνεμη πριμάτσα. Πάμε να δούμε εδώ τι θα κάνει ο καπετάνιος. Όπως βλέπετε ο αέρας έρχεται πρίμα και ελάχιστα από αριστερά γιατί κινείται τώρα. Θα δείτε ότι θα αλλάξει στην τελική. Στους κάβους θα έρχεται περισσότερο από την μπάντα του, όπως βλέπετε. Οπότε θα έπρεπε να δώσουν πρώτα αυτήν εδώ την πριμάτσα, να τη δώσουν πρώτα έξω. Όμως παρόλα αυτά δείτε ότι εδώ υποθέτω, είμαι σίγουρος ότι ο καπετάνιος έχει δώσει τις σωστές οδηγίες εδώ. Απλά εδώ ο κόσμος κάποιες φορές μιλάει απ' έξω, επεμβαίνει και σου λέει δώσε μου αυτό και θα στο φτιάξω εγώ κλπ. Και αντί να δώσουν την προσύνεμη πριμάτσα που είναι αυτή εδώ, δώσανε πρώτα την υπήνεμη πριμάτσα. Μπαίνει μέσα ένας κιόλας να βοηθήσει. 2 και δίνουν πρώτα την υπήνεμη πριμάτσα. Κακώς, παρόλα αυτά, επειδή ξέρουν, την πάνε λίγο πιο κάτω που είναι η προβλεπόμενη θέση του σκάφους και ξέρουν ότι το σκάφος θα πέσει σιγά σιγά. Αν δώσουμε βέβαια, αν κρατηθούμε μόνο με την υπήνεμη πριμάτσα και ό,τι και να κάνουμε με τις μηχανές, το σκάφος θα έχει την τάση να κινηθεί προς τα δεξιά.
κάτω, από την αντίθετη μεριά του ανέμου δηλαδή. Και αυτό και γίνεται, τώρα δίνουν και την προσύνεμη και θα την πάνε στο σημείο, αν θυμάμαι καλά είναι κάπου εδώ, προκειμένου να φέρει το σκάφος προς τα πίσω. Τώρα, να πούμε ότι εφόσον έχουμε δώσει την προσύνεμη πριμάτσα, έχουμε λύσει τα 9 στα 10 από τα προβλήματά μας, τα έχουμε λύσει. Το μόνο που μένει να κάνουμε τώρα είναι να φέρουμε το σκάφος προς τα πίσω, ώστε να μπορέσουμε να μας δώσουν τα κολαούζα, που είναι τα μικρά σκηνάκια από τον ποβλήτα, που ενώνονται με τα χοντρά σκοινιά που πάνε εδώ μπροστά και έχει εδώ κάτι μπλόκια που είναι συνδεμένα αλυσίδα και σκοινί και έτσι δένουμε την πλώρη μας με τα ρεμέτζα. Έρχεται όπως βλέπουμε εδώ πίσω το σκάφος αυτή τη στιγμή και μαζεύουν τις πριμάτσες τους. Εδώ όπως βλέπετε δεν είναι πεντένια τα σκοινιά, να το παγώσουμε λίγο εδώ. Τα σκοινιά δεν είναι πεντένια, είναι μονά, προκειμένου να κρατήσουν το σκάφος στη θέση, δημιουργώντας την κατάλληλη μόχλευση με μηχανή και προσύνεμη πριμάτσα. Η επίνεμη δεν κάνει σχεδόν τίποτα εδώ. Πολλές φορές μάλιστα κάνει και ζημιά. Και τώρα λύνουνε, είχαν περάσει μερικές βόλτες εδώ, λύνουνε και θα δώσουν πίσω τις πριμάτσες για να τις κάνουν πεντένια, που είναι το πιο ας πούμε πρακτικό, γιατί μπορείς να χειρίζεσαι τη σκοινιά μέσα από το σκάφος εξ ολοκλήρου. Εδώ πολύ μεγάλη προσοχή όταν θα πέσουν τα σκοινιά μέσα στο νερό πολλές φορές, να προσέχουμε με τις κινήσεις των μηχανών, να μην κάνουμε ζώρικες κινήσεις, ειδικά ανάποδα, και τα ρουφήξουμε και τα πάρουμε τα σκοινιά στην προπέλα, ειδικά αυτά τα σκοινιά, γιατί είναι αρκετά. Σίγουρα θα σβήσει τη μηχανή, ένα τέτοιο σκοινί δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση να κοπεί, σίγουρα θα μας σβήσει τη μηχανή. Και αν μας σβήσει τη μηχανή πάνω στη μανούβρα, δεν είναι καλή κατάσταση. Και όπως βλέπετε εδώ, σίγουρα σταθμίζουν το σκάφος σιγά σιγά, φτιάχνουν τις πριμάτσες εδώ πεντένια και το σκάφος θα, ό,τι και να κάνουμε τώρα με αυτά τα δύο τα δεσίματα, με πρόσωπες μηχανές θα ζυγιστεί πάνω στον καιρό. Και πάμε τώρα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι αυτό το λεπτό σκηνάκι, είναι το κολαούζο. Το παίρνουμε λοιπόν από τον προβλήτα και το σηκώνουμε. Μεγάλη προσοχή εδώ. Να μην κάνουμε κίνηση με τη μηχανή όταν περνάμε αυτό το σκηνάκι εδώ από δίπλα. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αν κάνουμε κίνηση με τη μηχανή θα το τραβήξουμε και ή θα κοπεί αυτό το σκηνή και μετά δεν θα μπορούμε να πιάσουμε το ρεμέτζο μας, ή θα μας σβήσει και τη μηχανή που είναι ακόμα χειρότερο. Και πρέπει να φέρουμε δίτη μετά να μας το ξετυλίγει από την προπέλα. Εδώ τώρα πάει μπροστά, το ξεμπερδεύει από τα μπαλόνια. Αυτός εδώ βλέπετε κάνει πάρα πολύ σωστά και το κρατάει στην επιφάνεια του σκηνή. Δεν το αφήνει να πέσει μέσα και να πάει κοντά στην προπέλα. Θα το αφήσει να πέσει μέσα όταν θα έχει αρκετά μπόσικα για να βυθιστεί. Και πάντα αυτό το σκηνάκι είναι βυθιζόμενο. Βάζουμε λοιπόν και σε αυτή την περίπτωση πάντα το προσύνο ρεμέτζο πάνω στο κοτσανέλο μας. Παίρνουμε όλα τα μπόσικα και βυράρουμε να το πάρουμε όσο μπορούμε. Μας φύγει η μέση βέβαια. Και εδώ οι δύο οι πριμάτσες είναι η ευκαιρία που είναι η στιγμή που πρέπει να αφήσουμε μπόσικα, να πάμε λίγο μπροστά το σκάφος, ώστε αυτός που έχει τραβήξει μετά με το ρεμέτζο από πλώρα να μπορεί να έρθει πίσω με τις μηχανές μετά το σκάφος και να τεντώσει το ρεμέτζο. Να μην χρειάζεται να βγάλουμε δηλαδή τη μέση μας για να τεντώνουμε το ρεμέτζο, γιατί το ρεμέτζο πρέπει να είναι αρκετά τεντωμένο για να μας κρατήσει τον καιρό. Παίρνουν εδώ λοιπόν και με το άλλο κολαούζο, βλέπετε εδώ ο κύριος το κρατάει αρκετά μακριά από την προπέλα, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο να μην πάει στην προπέλα, μέχρι ο άλλος στην πλώρη να το κρατήσει και να το βάλει και να το δέσει στο πλωριό κοτσανέλο. Από ό,τι είδαμε το έδεσε, έρχεται και πίσω και τώρα ήρθε η στιγμή για να κάνουν σιγά σιγά, το ρίξε μέσα το κολαούζο, θα βυθιστεί αυτό, το άλλο το έχει δέσει εδώ στην πίντα, δεν θέλει να το ρίξει μέσα, αυτός ξέρει καλύτερα και κάνει ανάποδα. Κάνοντας ανάποδα τεντώνουμε 1-2 ρεμέτζα και παίρνουμε τα μπόσικα από εδώ, από τις πριμάτσες. Καλό είναι τα ρεμέτζα να τα παίρνουμε ίσως υπερβολικά στην αρχή, γιατί το να αμολύσουμε είναι πολύ εύκολο. Το να βυράρουμε όμως ξανά είναι πολύ δύσκολο. Άρα λοιπόν τα έχουμε τεντώσει. Αν χρειάζεται να λασκάρουμε λιγάκι, ένα τάκ με μεγάλη προσοχή από τα πλωριά κοτσανέλα, να λασκάρουμε τις πλωριές, τα πλωριά, τα ρεμέτζα για να έρθει το σκάφος λίγο πιο εύκολα πίσω. Και βλέπετε εδώ με δύο πριματσούλες έχει ζυγιστεί το σκάφος και το φέρνει σιγά σιγά πίσω, παίρνει μπόσικα εδώ, παίρνει μπόσικα για από εδώ και όταν δει ότι η πασαρέλα που είναι εδώ πέρα μπορεί να βγει έξω θα σταματήσει. Και εδώ είναι η τελική φάση όπου βλέπουμε ένα ρεμέτζο εδώ και για να καταλάβετε τι γίνεται, αυτό εδώ είναι η αλυσίδα. Και πάρα πολύ συχνά, ειδικά στη μαρίνα του αλίμου, που είναι στενές οι θέσεις εδώ πέρα, έρχεται πάνω η αλυσίδα και πρέπει να προσέξουμε, μην πάρουμε πολλά μπόσικα και έρθει και ακουμπήσει στην πλευρά μας η αλυσίδα, θα μας τη γδάρει και είναι πάρα πολύ άσχημο.
ειδικά όταν θα αρχίσουμε να τραβάμε εμείς να πηγαίνει δεξιά-αριστερά το σκάφος και να εφαρμόζεται μεγάλη τάση, θα δημιουργήσει ζημιά στην πάντα του σκάφους. Και βλέπετε εδώ, έχει αφήσει τον κάβο και η αλυσίδα είναι καθαρά μέσα στο νερό. Το ίδιο και από την άλλη μεριά. Βλέπετε εδώ πέρα το ρεμετζάκι, αυτό καλεί λιγάκι παράτερα και μάλιστα αν είχε έρθει η αλυσίδα εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό ότι αν είχε έρθει η αλυσίδα εδώ αντί του σκοινιού, θα είχε γδάρει την πλώρη μας ξεκάθαρα, θα είχε εξήσει το gel coat, θα είχε φύγει για πλάκα, ας πούμε. Και ειδικά άμα το τρίβει με τον καιρό, μετά καταλαβαίνετε ότι αυτό θα προκαλέσει μεγάλη ζημιά. Και εδώ έχει βγει και η πασαρέλα του και είναι ασφαλισμένος. Πάμε σε ένα σημείο λίγο πίσω να εξηγήσουμε και κάτι ακόμα. Εδώ βλέπετε το σκάφος, λόγω του ανέμου και ας έχει 1, 2, 3, 4 σημεία επαφής, πολλές φορές δεν είναι αρκετά, ειδικά όταν έχουμε τον αέρα από την πάντα ή αν δεν έχουμε άλλο σκάφος δίπλα μας να ακουμπήσουν τα μπαλόνια και να μπορέσουμε να είμαστε ευθυγραμμισμένοι. Εδώ αν θα βγάλουμε την πασαρέλα, με έναν αέρα ή αν αλλάζει κατεύθυνση ο αέρας, μπορεί να μετακινηθεί πέρα δόθε και να χτυπήσει στα κολονάκια που υπάρχουν εδώ και να σπάσει. Να προκαλέσει ζημιά είτε στο πίλαρ, είτε στην βρύση του νερού, είτε να μας σπάσει την πασαρέλα. Οπότε τι κάνουμε συνήθως εδώ πέρα για να τελειώσουμε εδώ τη δουλειά, θέλουμε το σκάφος να είναι ευθυγραμμισμένο, έτσι ζυγισμένο και βγάζουμε ένα spring από εδώ να καλεί εδώ και ένα spring από εδώ να καλεί εκεί. Αυτό γενικά είναι ό,τι καλύτερο, το πιο σωστό δέσιμο του σκάφους καταλήγει με το να έχουμε spring στην πρίμη μας, ώστε να μπορούμε να κρατάμε και το σκάφος ευθυγραμμισμένο χωρίς να μπορεί να το μετακινήσει ο αέρας, ειδικά στην πρίμη. Και γενικά δεν θέλουμε τα σκοινιά να είναι τέρμα φέρμα, είναι δηλαδή λάθος να είναι πολύ φερμαρισμένα τα σκοινιά, γιατί έτσι φθύρονται και πολύ γρήγορα, ειδικά με τους δυνατούς ανέμους. Το σκάφος θα πρέπει να παίζει σε κάποιο βαθμό, ώστε να απορροφούνται οι δυνάμεις με την ταλάντωσή του, μια μαλακιά ταλάντωση. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεό μας με το δέσιμο του καταμαράν, την πριμοδέτησή του με χρήση ρεμέτζων. Σκέφτομαι ότι υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα που θα μπορούσα να σας έχω αναφέρει, αλλά το βίντεο θα γινόταν πολύ μεγάλο. Τώρα είπαμε μόνο τα βασικά. Η πραγματικότητα είναι ότι ένα καταμαράν, εφόσον κάποιος το μάθει, είναι πολύ πιο εύκολο στο χειρισμό από ένα μονοχάλ και πολύ πιο ασφαλές με κάθε είδους καιρό, ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια του δεσίματος. Πρέπει όμως κανείς να κάνει εξάσκηση πάνω στο καταμαράν, είναι αρκετά διαφορετικό από το μονοχάλ. Όταν κάποιος το μάθει τον όγκο του, που πιστεύω ότι είναι το πιο σημαντικό πρόβλημα με το καταμαράν, ο όγκος του και η αδράνεια που έχει και όλος ο όγκος το κάνει να αλληλεπιδρά με τον αέρα λίγο πιο έντονα από το μονοχάλ. Όταν όμως το μάθει κάποιος είναι αρκετά πιο εύκολο στο χειρισμό. Κάθε λοιπόν μανούβρα είναι διαφορετική, κάθε καιρός είναι διαφορετικός, κάθε λιμάνι είναι διαφορετικό και αυτό που πρέπει να κάνει κανείς για να μάθει σωστά να κάνει μανούβρες είναι να δει ένα βίντεο για να καταλάβει τις αρχές, αλλά το πιο βασικό είναι να κερδίσει εμπειρία, δηλαδή να έρθει να συμμετάσχει σε ένα μάθημα, να δει το σκάφος πώς κινείται, να το νιώσει, να δει πώς αντιδρά και μέρα με τη μέρα φυσικά γινόμαστε καλύτεροι με την εξάσκηση. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε για τη συγκεκριμένη μανούβρα και φυσικά όποια άλλη μανούβρα θέλετε να σχολιάσουμε ή κάτι που σας απασχολεί, γράψτε το και θα το δούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σε όλους.